Και τώρα, φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα που σας είχα υποσχεθεί. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον αγαπημένο σας, τον καλό φίλο, τον Γιώργη τον Κοκαράκη. Τον έχετε ακούσει τόσα χρόνια, τον έχετε παρακολουθήσει από τόσα βίντεο. Γιώργη, αν θες να χαμηλώσεις λίγο το ραδιοφωνό σου. Είμαι στη διάθεσή σου, φίλε. Ετεροχρονισμένα είμαστε, γιατί εγώ σ' ακούω από το ίντερνετ. Α, μάλιστα. Το διαδικτύο είμαι εγώ, ξέρεις. Αλίμονο. Καλώς όρισες στην εκπομπή Ξεφαντώματα, Γιώργη. Καλησπέρα σε σένα και στο ακροατήριό σου. Οφείλω να πω, Αγαπητέ φίλε Γιάννη, ότι τελικά ο επιμένων νικά, Μα εγώ δεν σκέφτηκα ποτέ μου πράγμα και να μην το κάνω. Αυτό είναι και λάθος, βέβαια. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Στην ανταπόκριση της πρόσκλησής σου, σου οφείλω μια μεγάλη συγγνώμη. Αφενός και αφετέρου, δεν θα ήθελα να πέσει η συμμετοχή μου, η καλησπέρα μου τέλος πάντων, στην τελευταία σου εκπομπή, γιατί είναι βαρύ το κλίμα απόψε λόγω της τελευταίας εκπομπής και το έχω αντιμετωπίσει και σου μιλάω εκ πείρας. Αλλά αφού απόψε ήταν τυχερό να βγούμε, είμαι στη διάθεσή σου, φίλε. Λοιπόν, δεν μπορώ να θυμηθώ, δεν μπορώ να μετρήσω πόσες φορές βγήκαν ακροατές και ακροατές. Οπότε βάλω απόσπασμα από δική σου εκπομπή στα χνάρια της παράδοσης, να την ακούσει ο κόσμος. Πούντονε, τον εχάσαμε, τον θέλουμε να τον ακούσουμε και έπρεπε να γίνει. Να είναι καλά ο κόσμος και εσύ που δημιούργησες τη γέφυρα αυτή επικοινωνίας με το ακροατήριο, που ομολογώ ότι μου έχει λείψει. Και σε ευχαριστούμε που ήσουν η αιτία να πούμε έστω μια καλησπέρα με τους ακροατές και ελπίζω να τα πούμε και ραδιοφωνικά. Θα τα πούμε, Γιώργη, πολύ σύντομα θα τα πούμε. Ότι είναι αποκάλυψη αυτό στην εκπομπή σου. Κάτι έχει πάρει τα αυτή μου, καλώς εχόντως των πραγμάτων. Έτσι, μπράβο. Θα κάνουμε στο κοντινό μέλλον, δεν μπορώ να προσδιορίσω πότε, γιατί δεν έχουν γίνει ακόμα οι απαιτούμενες συναντήσεις, συζητήσεις, σε γνωστό ραδιοφωνικό σταθμό της Κρήτης. Μεγάλης εμβέλειας. Γιώργο, καλή επιτυχία θα σου πω εγώ από τώρα, είναι σίγουρη η επιτυχία σου. Εμείς θα τα πούμε προσωπικά πολύ σύντομα, γιατί σου το χρωστάω. Με είχες καλέσει στην κοπή πίτας και δεν κατάφερα να έρθω και στενοχωρήθηκα πάρα πολύ γι' αυτό. Ναι, καλό θα ήταν, αλλά υγεία να έχουμε, Γιάννη. Την επόμενη φορά, αλλά και χωρίς την κοπή της πίτας, στο χέρι μας είναι, εφόσον υπάρχει η θέληση, εφόσον υπάρχει η αμοιβαία αγάπη και αλληλοεκτίμηση, να τα πούμε πέρα από την κοπή της πίτας σε κάποια άλλη αντάμωση. Πολύ σύντομα θα γίνει. Δεν έχω πολύ χρόνο, γιατί βλέπω ότι θα πάω σε διαφημίσεις. Μπορείς να πεις ό,τι θες μέχρι το διάλειμμα των διαφημίσεων. Έχουμε δηλαδή χρόνο. Ναι, βέβαια, έχουμε 4,5 λεπτά. Ωραία. Να καλησπερίσω τον φίλο μου τον Νεκτάριο τον Ατσαλάκη. Εφόσον μιλάμε για Λασίθι, δεν μπορώ να μην αναφερθώ στον Χαρίδημο το Σιγανό. Τρομερή μορφή ο Χαρίδημος, τρομερός. Και που τελευταία απέχει από τις εκπομπές σου και έχω ανησυχήσει, γιατί παρακολουθώ τις εκπομπές σου. Όχι πάντα, όταν μπορώ, το ξέρεις. Είναι παράξενη μια εποχή τώρα, Γιώργη. Από τη μάνα μου σ' ακούω κι εγώ. Τα χαιρετίσματά μας στη μάνα σου. Υπέροχος άνθρωπος. Καλή συνέχεια σε αυτό που κάνεις, γιατί το κάνεις με αγάπη. Δεν θα πλατιάσω τις κουβέντες μου, άλλωστε δεν το συνηθίζω. Με παρακολουθείς τις εκπομπές, ξέρεις τη ρότα μου, ξέρεις την πολιτική μου. Ό,τι κάνεις καλά κακά, το κάνεις με αγάπη και αυτό έχει σημασία. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργη. Σε ευχαριστώ. Όταν ξεκίνησα τις εκπομπές στην τηλεόραση το 2003, συνέπεσε με τις εκπομπές μου στο ραδιόφωνο και του Γιώργου του Βιτόρου. Να είναι καλά ο Γιώργος. Δηλαδή τότε έκανε την εκπομπή «Βάρκα θα πάρω να διαβώ» με 5 μερακλείδες. Θυμάμαι και τον τίτλο, αν και έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε. Του έκανα ηχοληψία. Εκείνες τις μέρες ξεκίνησε η προσπάθειά μου στην τηλεόραση και τον είχα ρωτήσει μετά από την πρώτη εκπομπή πώς του φάνηκε. Και μου λέει, αν το κάνεις με αγάπη θα πάει καλά. Εσύ, μου λέει, ξέρεις αν θα πάει καλά. Αν το κάνεις με αγάπη και με πάθος θα πάει καλά. Ώρα του καλή. Ώρα του καλή, βέβαια. Το ίδιο μου βγαίνει και για σένα τώρα. Και με λυπεί εγώ Γιώργη Κοκαράκη, η εκπομπή σου, γιατί σου λέω όταν μπορούσα σε άκουγα και επειδή είσαι άνθρωπος ευχάριστος και πάντα με καλή διάθεση και αυτά επειδή είναι μεταδοτικά ήθελα να σε ακούω.
Και από ό,τι κατάλαβα λίγο πριν βγούμε, επειδή σε ακούω από την αρχή, από τις 7 που ξεκίνησες, μόλις ανακοίνωσε στη λήξη του κύκλου των εκπομπών του ραδιοφώνου, παρατήρησα αντιδράσεις από το ακροατηριό σου. Κάθε Οπότε, χρόνο. συνεπώς, εκτός από μένα, λυπούνται και οι ακροατές. Αλλά εντάξει, εσύ ξέρεις, Κάθε χρόνο, Γιώργη, αυτή η πάυση. δεν έκανα ποτέ εκπομπή από την 1η μέχρι τις 15 Αυγούστου. Ποτέ. Φέτος για δικούς μου λόγους πρέπει να κάνω το διάλειμμα από τώρα. Υπάρχει λόγος. Περιστασιακή πάυση λοιπόν και όχι... Να είμαστε καλά, να ξαναβρεθούμε. Γιάννη, είμαι πάντα στη διάθεσή σου. Να σε καλά, φίλε. Και σε ευχαριστώ που βγάζεις τις εκπομπές μου στον αέρα. Υποχρέωσή μου είναι αυτό. Ναι, ναι. Αυτό είναι και για μας μια ηθική αμοιβή, γιατί όταν παίζονται αποσπάσματα από τις εκπομπές σημαίνει ότι κάτι καταφέραμε, κάτι κάναμε. Έχεις κατορθώσει πάρα πολλά πράγματα. Σε ευχαριστούμε, Γιώργη. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, στη διάθεσή σου, φίλε. Καλό σου βράδυ. Καλή συνέχεια. Γεια σου.